Πίνκι. Αγκριδάχτυλε! Έλα! Είμαι εδώ πάνω! Ο πειρατής Μαυροδότης έρχεται και χρειάζεται ένα νέο μούτσο! Αστείευεσαι! Έχουμε ένα θησαυρό να βρούμε. Επιτέλους, ο δρόμος για το Λαμαράμα μας αποκαλύφθηκε. Πίνκι! Βοήθεια! Τι λέει ο χάρτης, μίλα! Όχι, όχι! Ο Πίνκι βρίσκεται σε μεγάλο κίνδυνο. Τον έπιασα! Ώρα τελείωσες! Όχι, όχι, όχι! Δοκίμασε. Θα πάρουμε για το Λαμαράμα! Το Λαμαράμα δεν υπάρχει! Όχι! Από εκεί θα μπούμε. Πώς θα ξεκλειδώσουμε την πόρτα? Εσύ και η Ρόζα θα παριστάνετε τον πλούσιο Γερμανό έμπορο και τη σύζυγό του. Πατρεμένη. Έχεις πρόβλημα με αυτό? Κανένα πρόβλημα. Με εκπλήσεις, αγόρι μου. Θα πεθάνουμε, Πίνκι! Μην εγκαταλείπεις! Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Είμαι ο Λόρδος Φαντάγκο του Σάουντγκράουντ. Καλή προσγείωση! Σταματήστε την! Ήταν έκπληξη!